Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα σας δείξω ανακύκλωση υλικών, έτσι. Εμείς που ζούμε στην επαρχία αναγκαστικά αγοράζουμε διάφορα υλικά, τα οποία όμως πολλές φορές δεν τα χρησιμοποιούμε και μας λήγουν, έτσι. Κρέμα γάλακτος 35% λιπαρά, θέλει μία εβδομάδα για να μου λήξει. Θα φτιάξω σήμερα τυρί κρέμα μασκαρπόνε, έτσι. Δεν έχει καμία σχέση με το τυρί κρέμα που φτιάχνουμε συνήθως, που χτυπάμε με μπλέντερ κλπ. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργο Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις, να μου γράψετε ένα σχόλιο από που με βλέπετε ή να μου αφήσετε μια καρτούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη διαδικασία. Θα βάλω τα 400 γραμμάρια που τα έχω σε ένα μπολ, τα 200 γραμμάρια τα κράτησα για να σας δείξω τη συσκευασία, έτσι. Μην με ρωτήσετε αν γίνεται με κανονικό γάλα, δεν το έχω δοκιμάσει. Δεν έχω δοκιμάσει αν γίνεται και με βαπορέ. Εγώ σας δείχνω μια συνταγή πώς θα το κάνετε με κρέμα γάλακτος. Μια προσπάθεια θα σας πείσει, εάν θέλετε να κάνετε τις δοκιμές σας. Το σίγουρο είναι ότι θα πρέπει να χτυπήσετε μετά και με ωρό γάλακτος, ενώ εδώ δεν θα χρειαστεί χτύπημα. Βάζω και τα 200 γραμμάρια που είχα φυλαγμένα. Λοιπόν, ανάβω τη φωτιά μου full. Επίσης, να σας πω το εξής, ότι οι τρεις συσκευασίες στην τιμή λίτρου είναι πιο φθηνές από το αν θα πάρετε 1 λίτρο απευθείας, έτσι, γιατί εδώ σας δίνει και 200 γραμμάρια δώρο. Περιμένουμε να έρθει βρασμός και ανακατεύουμε συχνά. Λοιπόν, έχει αρχίσει και ζεσταίνεται, έτσι. Εγώ σήμερα θα σας φτιάξω 600 γραμμάρια, εντάξει, κρέμα γάλακτος και όχι 1 λίτρο, οπότε είναι πολύ πιο φθηνό από το 5,67. Εσείς απλά να έχετε υπόψη σας ότι έχει 5,67 το λίτρο, δηλαδή μπορείτε να πάρετε 2 συσκευασίες με 3 των 200 γραμμαρίων και να κάνετε περισσότερη ποσότητα. Έτσι θα σας στοιχήσει 5,67 το λίτρο. Πού μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε? Σε cheesecake, σε τυραμισού. Και βέβαια αν θέλετε να το αλείψετε και σε κάποιο ψωμάκι αν θέλετε. Εννοείται ότι η συγκεκριμένη συνταγή δεν γίνεται με φυτική κρέμα γάλακτος, έτσι. Άλλο πράγμα η φυτική κρέμα που κάνει φανταστική σαντιγή και άλλο η κρέμα γάλακτος η ζωική. Επειδή θα ξεκινήσει βρασμός τώρα, να κατέβουμε καλά. Και η συγκεκριμένη κρέμα γάλακτος είναι full λιπαρά. Όσο περισσότερα λιπαρά έχει μια κρέμα γάλακτος, τόσο περισσότερο τυρί θα σας βγάλει. Πώς μπορείτε να το αποθηκεύσετε? Σε ένα μπολάκι, στο ψυγείο, έτσι. Αν δεν το χρησιμοποιήσετε άμεσα μπορείτε και στην κατάρτιση, δεν παθαίνει τίποτα. Εάν έρχεται θερμόμετρο μπορείτε να το φτάσετε στους 80 βαθμούς. Έτσι, 80 βαθμοί είναι μόλις ξεκινάει να βράσει. Θα το δείτε, γιατί ξέρω ότι οι περισσότερες κυρίες και κύριοι δεν έχετε θερμόμετρο. Βλέπετε, έχει ξεκινήσει και βράζει. Σιγά σιγά, δεν έχει ξεκινήσει ακόμα δηλαδή ο κανονικός βρασμός. Εδώ ανακατεύουμε λιγάκι και αφήνουμε ακριβώς 1 λεπτό. Βάλτε χρονόμετρο από τη στιγμή που ξεκίνησε να βράζει 1 λεπτό. Εάν θέλετε για πιο πλούσιο άρωμα μπορείτε να βάλετε και 50 γραμμάρια βούτυρο αγελάδος. Εντάξει, εγώ δεν θα σας βάλω, θα σας το δείξω όσο έχει. Αρχίζει και φουσκώνει, κλείνουμε τη φωτιά μας, το αφήνετε πάνω όμως και ανακατεύετε να μην σας φουσκώσει και χυθεί. Σε αυτό το σημείο, στα 600 γραμμάρια κρέμα γάλακτος θα βάλουμε 1 κουταλιά της σούπας λεμόνι, θα ανακατέψουμε λίγο, βλέπετε διαχωρίζει, βγάζετε από τη φωτιά και θα ρίξουμε τώρα και άλλη 1.
2. Ανακατεύουμε. Κοιτάξτε πως αρχίζει και πίζει. Έτσι, δεν διαχωρίζει τον ορό, απλά πίζει. Αφήνεται για 5 λεπτά ως έχει, έτσι, για να μπορέσουμε να το μεταφέρουμε σε τούλι. Έχουμε αφήσει την κρέμα μας να κρυώσει, έτσι. Αφήνεται από 15 έως 30 λεπτά. Αυτό λοιπόν που έχετε να κάνετε τώρα είναι ένα σωρωτήρι, ένα τούλι, άλλο ένα. Θα βάλουμε την κρέμα μας χωρίς να τη ζορίσετε. Θα τη βάλετε όσο έχει στο ψυγείο μέχρι να κρυώσει πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, επειδή εγώ βιάστηκα και δεν άφησα να κρυώσει καλά, την ώρα που το στράγγιζα έχει μείνει αυτό. Εντάξει, δεν το πετάτε, θα το ξαναρίξουμε πάλι μέσα. Εάν δείτε για οποιοδήποτε λόγο ότι χάνετε από το υγρό που υπάρχει και δεν βγαίνει διαφανές, έτσι μπορείτε να το ρίξετε ξανά πάλι μέσα, όπως κάνω εγώ τώρα, και να το αφήσετε να στραγγίξει. Αυτό έγινε γιατί εγώ βιαστικός δεν το άφησα να κρυώσει καλά και να πήξει σωστά. Εντάξει. Δηλαδή από την κάτω πλευρά, από εδώ, θα πρέπει το κάτω μέρος να είναι το υγρό του διάφανο. Αν δείτε ότι είναι άσπρο, σημαίνει ότι έχει ακόμα μέσα τυρί, το οποίο μπορείτε να το πάρετε και να το ρίξετε πάλι μέσα. Αφού τελειώσετε αυτή τη διαδικασία, το βάζετε στο ψυγείο να στεγνώσει πάρα πολύ καλά για να μπορέσετε να το χρησιμοποιήσετε. Μετά από 3-4 ώρες, αν δείτε, έχει αρχίσει και πίζει αρκετά, εντάξει. Βέβαια στη μέση εδώ κρατάει λίγο η υγρασία, όμως όταν το αφήσετε αρκετή ώρα θα στεγνώσει όλο. Λοιπόν, εγώ θα σας το βγάλω τώρα. Αυτό είναι που βγήκε. Και πάμε τώρα να ζυγίσουμε και το τυρί. Παίρνουμε απόβαρο. 480 γραμμάρια τυρί κρέμα. 480 γραμμάρια τυρί κρέμα. Βλέπετε. Αυτό τώρα το τυρί είναι ιδανικό για τυραμισού, για cheesecake και για ό,τι άλλο θέλετε. Βέβαια μπορείτε να το λέψετε και στο ψωμάκι σας. Θα το αφήσω να στεγνώσει καλά και θα σας δείξω στην αρχή του βίντεο την τελική του μορφή. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις, και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.